Με τα σωματεία για σύντομη ανακοίνωση, έχει η Ευαγγελία Σούλα από τον Μιχάλη Παπαμαύρο. Συναδέλφοι και συνάδελφοι, εκ μέρους του Συλλόγου Εκπαιδευτικών Ηλιούπολης Μιχάλης Παπαμαύρος, είμαστε εδώ, δεν θα μπορούσαμε να είμαστε πουθενά αλλού, δίπλα σε κάθε συνάδελφο που διώκεται μετά από το πογκρόμ των διώξεων που έχει εξαπολύσει το τελευταίο διάστημα η κυβέρνηση, γιατί νομίζει και πιστεύει ότι ο δάσκαλος δεν θα μιλάει, δεν θα διεκδικεί τα αυτονόητα για τους μαθητές του και τα εργασιακά δικαιώματα του ίδιου στον 21ο αιώνα. Είμαστε εδώ, θα συνεχίσουμε όπως και τις επόμενες μέρες και το επόμενο διάστημα να πέσουν και θα καταπέσουν όλες οι πειθαρχικές διώξεις και των νεοδιόριστων συναδέλφων και όλα τα πειθαρχικά με τα οποία απειλούνται οι συνάδελφοι. Θα τους στηρίζουμε με όλους τους τρόπους να πάρουν πίσω το νέο πειθαρχικό. Εμείς θα το κάνουμε κουρελόχαρτο, δεν θα περάσει στην εκπαίδευση και εννοείται ότι είμαστε δίπλα στους γονείς των μαθητών μας, γιατί ούτε το 13ωρο, ούτε η ελαστικοποίηση της εργασιακής μας σχέσης, γιατί έχουμε χιλιάδες συναδέλφους αναπληρωτές, θα τους αφήσουμε να περάσουν. Διεκδικούμε τη ζωή μας,